Ορίστε και το αλάκι από εδώ που τραβάει την κάμερα. Λοιπόν, θα σας πω μια ιστορία αυτός που τραβάει την κάμερα με Λάκη. Λοιπόν, εδώ πέρα ο φίλος μου ο Λάκης που τραβάει την κάμερα είχε δει ένα παράξενο που ήταν άσπρο με άστρη μάσκα και ήταν σαν δράκουλας. Μοιάζει με δράκουλα και μαύρα ρούχα. Εκεί πέρα και έτρεχε αίμα από το στόμα του. Έτρεχε και αίμα από το στόμα του. Εκεί πέρα. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να λύσουμε ένα άλλο μυστήριο. Γιατί αυτό εντάξει, πριν μέρες έγινε, πριν ένα μήνα, 2 μήνες. Κάπου εκεί. Τώρα δεν ξέρω. Και θα το ερευνήσουμε το βράδυ. Ναι, το βράδυ. Εγώ μπορεί να μην είμαι εδώ. Μπορεί να το κάνει ο Λάκης, εγώ μπορεί να μην είμαι εδώ το βράδυ. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Από ό,τι βλέπετε, όταν το είχα δει, είχε σπάσει και αυτό εδώ, έτσι όπως τα βλέπετε σπασμένο. Ναι, Έχω βάλει και το ξύλο εδώ για να μην πέφτει. Όμως έπεσε. Χωρίς λόγο. Κάποιος το κούνησε για να πέσει, δεν θα πέσει μόνο του. Η θεία μου δίπλα. Ή κανένα αυτόν. Ποιον ρε? Αυτό το άσπρο. Αυτό δεν ξέρω τι ήταν. Ήταν ένα περίεργο όμως και δεν ήταν όνειρο. Ήταν περίεργο εδώ πέρα. Εδώ πέρα ακριβώς που τραβώ την κάμερα ήταν αυτό το πράγμα. Εγώ νόμιζα εκεί πέρα. Εδώ πέρα έγινε αυτό. Όχι εκεί πέρα. Εδώ πέρα. Εδώ πέρα έτσι εγώ. Θα το έσπασε. Δεν άκουσες και ένα μπαμ. Εγώ το άκουσα. Όταν είπε. Ρε, δεν μπορεί να τραβώ ταυτόχρονα και φωτογραφία. Καλό, Ναι, καλό είναι. Τώρα άστος, να πάμε να λύσουμε το δεύτερο μυστήριο. Αυτό το μυστήριο με ο Λάκης το βράδυ. Αυτό το βράδυ. Εγώ μπορεί να είμαι και εδώ. Τη δεύτερη νύχτα θα το λύσω. Μεθαύριο. Αύριο, μεθαύριο δεν θα το Λάκη. Είσαι στη Ρόδο. Ναι. Πάμε. Λάκη. Ναι, πάμε να το κάνουμε αλλού. Αυτό το μυστήριο δείξε το σπιτάκι. Αυτό το σπίτι μέσα λένε πως έχει γριές, μάγισσες, όχι μάγισσες με τις σκούπες. Όχι μάγισσες με τις σκούπες. Ας το εξηγήσω εγώ γιατί δεν μπορεί να το εξηγήσει. Σε αυτό το σπίτι εκεί πέρα που βλέπετε έχει κλειστά μπατζούρια τα πάντα. Όλα κλειστά, δεν έχει μπει ποτέ φως εκεί μέσα. Και λένε πως έχουν πάει διάφοροι άνθρωποι μέσα σε αυτό το κτίριο. Και ακούγανε διάφορες φωνές, σκηνικά, φιγούρες, τα πάντα. Ναι, όμως εκεί δεν υπάρχουν και μάγισσες, όχι μάγισσες με σκούπες, αλλά μάγισσες με γριές με μαύρα ρούχα, Γριές με μαύρα ρούχα, όχι μάγισσες που λες. Να, από ό,τι βλέπετε εκεί, κάτι περπατάει εκεί πέρα στο βάθος. Δεν είναι ένας άνθρωπος του σπιτιού. Εντάξει, οπότε θα συνεχίσουμε σε λίγο πάλι το δεύτερο βίντεο. Γεια σας, είμαι... κάντε like, κάντε στο description, κάντε link. Ναι, αν κάνει πάνω από 10 like θα κάνουμε κανάλι και θα λέγεται, θα υπάρχουν πάρα πολλοί ήρωες. Ας πούμε, ο Fradge εγώ, ο Lack αυτός, ο Long ο Super Mala και ο Like Okay.